Παπανδρέου. Αντιπρόεδρος της κυβέρνησης με αρμοδιότητα συντονισμού των συλλογικών κυβερνητικών οργάνων ΚΙΣΕΑ και Επιτροπής Οικονομικής και Κοινωνικής Πολιτικής, Θεόδωρος Πάγκαλος. Υπουργείο Εσωτερικών, Αποκέντρωσης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης. Υπουργός Γιάννης Ραγκούσης. Υφυπουργός Ντίνος Ρόβλιας. Υφυπουργός με έδρα τη Θεσσαλονίκη, Θεοδώρα Τζάκρη. Υπουργείο Οικονομικών. Υπουργός Γιώργος Παπακοσταντίνου. Υφυπουργός Φίλιππος Σαχινίδης. Υπουργείο Εξωτερικών. Υπουργός Γιώργος Παπανδρέου. Αναπληρωτής Υπουργός Δημήτρης Δρούτσας. Υφυπουργός Σπύρος Κουβέλης. Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Υπουργός Ευάγγελος Βενιζέλος. Αναπληρωτής Υπουργός Πάνος Μπεγλίτης. Υπουργείο Οικονομίας, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας. Υπουργός Λούκα Κατσέλη. Υφυπουργός Σταύρος Αρναουτάκης. Υφυπουργός με έδρα τη Θεσσαλονίκη, Μάρκος Μπόλαρης. Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής. Υπουργός Τίνα Μπερμπίλη. Υφυπουργός Γιάννης Μανιάτης. Υφυπουργός Θάνος Μωραΐτης. Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων. Υπουργός Άννα Διαμαντοπούλου. Υφυπουργός Εύη Χριστοφιλοπούλου. Υφυπουργός Γιάννης Πανάρετος. Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων. Υπουργός Δημήτρης Ρέπας. Υφυπουργός Γιάννης Μαγκριώτης. Υφυπουργός Νίκος Συφουνάκης. Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Υπουργός Ανδρέας Λοβέρδος. Υφυπουργός Γιώργος Κουτρουμάνης. Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Υπουργός Μαριλίζα Ξενογιαννακοπούλου. Υφυπουργός Φόφη Γεννηματά. Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων. Υπουργός Κατερίνα Μπατζελή. Υφυπουργός Μιχάλης Καρχημάκης. Υπουργείο Δικαιοσύνης, Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Υπουργός Χάρης Καστανίδης. Υφυπουργός Απόστολος Κατσιφάρας. Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Υπουργός Μιχάλης Χρυσοχοΐδης. Υφυπουργός Σπύρος Βούγιας. Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού. Υπουργός Παύλος Γερουλάνος. Υφυπουργός Αγγελική Γκερέκου. Υπουργός Επικρατείας παρά το Πρωθυπουργό Χάρης Παμπούκης. Υφυπουργός παρά το Πρωθυπουργό και κυβερνητικός εκπρόσωπος Γιώργος Πεταλωτής. Επίσης, ο Πρωθυπουργός θα προτείνει για Πρόεδρο της Βουλής τον Φίλιππο Πετσάλινικο, για Γραμματέα της Κοινοβουλευτικής Ομάδας ΠΑΣΟΚ τον Χρήστο Παπουτσί. Κοινοβουλευτικοί εκπρόσωποι θα οριστούν η Χρήστος Παπουτσής και Πέτρος Ευθυμίου. Γενικός Γραμματέας του Υπουργικού Συμβουλίου αναλαμβάνει ο κύριος Σωτήρης Λίτρας. Ευχαριστώ πολύ. Μάλιστα, να συνδεθούμε λοιπόν με τον Γιάννη Πιταρά να σχολιάσουμε τις εξελίξεις.